Ονομάζομαι Αλίκη Σούλη. Είμαι από τη Θεσσαλονίκη, αλλά τα τελευταία 30 χρόνια μένω στο νομό Πέλλας, σε ένα πολύ μικρό χωριό που ονομάζεται Κρανιά. Στη ζωή μου υπήρξα καθηγήτρια γαλλικών. Μου αρέσουν πολύ τα ταξίδια και οι εκδρομές, γι' αυτό και τώρα με βλέπετε εδώ, με βρίσκετε στους πρόποδες της Καλάνας. Είμαι από τους ανθρώπους που βλέπουν τη ζωή με το ποτήρι μισογεμισμένο. Είμαι ένα άτομο αισιόδοξο, αγαπώ πολύ την πατρίδα μου και είμαι ταγμένη να ταξιδεύω στην Ελλάδα και επιλέγω πλέον εκδρομές όπου δεν έχω πάει. Πιστεύω σε αυτή τη δύναμη που λέγεται Θεός, χωρίς να βάζω χρώματα, χωρίς να είμαι δογματική, αλλά πιστεύω σε αυτή τη δύναμη που πρέπει να έχουμε μέσα μας και εγώ προσωπικά την έχω. Έτσι φαντάζομαι. Αισθάνομαι, όπως είπα, αισιόδοξη, ευχαριστημένη και κάθε μέρα που κερδίζω, κάθε μέρα ζωής, είναι ένα θαύμα. Δεν κρύβω την ηλικία μου. Είμαι γεννημένη το 1954. Ήδη τα καλά χρόνια έχουν περάσει. Βρίσκομαι στο στάδιο της σοφίας. Τα έχω καλά με τον εαυτό μου. Προσπαθώ να απολαμβάνω, όπως σας είπα, την κάθε μέρα. Μια ηλιόλουστη μέρα μου δίνει ενέργεια, μου δίνει χαρά. Λατρεύω τη φύση, λατρεύω τα ζώα και στην προσωπική μου ζωή είναι το όνειρο που έχω καταφέρει να ζω με ζώα, τα οποία δεν τα κακομεταχειρίζομαι, δεν τρώω κρέας και σέβομαι τη ζωή σε όλα τα επίπεδά της. Χαίρομαι για τη ζωή μου, η οποία είναι η ζωή μιας ερημίτισσας. Όπως είπα, ήμουν καθηγήτρια γαλλικών. Με την εργασία μου άρχισα να δουλεύω σε διάφορα μέρη της πατρίδας και μέσα στις φλέβες μου μπήκε η ελληνική φύση. Το 1988 έφυγα οριστιάδα ως αναπληρώτρια. Την επόμενη χρονιά βαβακόφυτος Σερών. Μετά διορίστηκα με τα δυσπρόσιτα στον Εύδηλο της Ικαρίας. Έτσι η μικρή κοινωνία μπήκε μέσα μου και λάτρεψα τη μικρή κοινωνία. Σε αντίθεση με τη μεγαλούπολη, τη Θεσσαλονίκη, που όλο υπήρχε η επέκταση παντού, η μονοκατοικία, το δίπατο γινότανε πολυκατοικία των 7, των 8 ορόφων και όλα αυτά τα πράγματα εμένα με ισοπαίδωσαν. Οπότε με τη δεύτερη μου τοποθέτηση πλέον στην αριδαία του νομού Πέλλας, ένας πράσινος νομός, ένας όμορφος νομός, σας προσκαλώ να τον επισκεφτείτε και με τα δικά μου τα δεδομένα, ένας από τους ωραιότερους της Ελλάδας, επέλεξα να ζήσω εκεί. Όταν ήρθε να κάνει την απογραφή η κοπέλα το 2011, με το που μπαίνει μέσα στο σπίτι μου, μου λέει εμένα και να πληρώνανε εδώ στην Ερημιά δεν θα ζούσα. Άποψη της. Εγώ το κάνω με όλη μου την καλή διάθεση, το κάνω με όλη μου την καρδιά
και χωρίς φόβο, με πάρα πολύ αγάπη. Όχι φόβο στη ζωή μας, αλλά αγάπη. Αγάπη για τον δημιουργό μας, αγάπη για το σύμπαν μας, αγάπη για τη γη μας και ό,τι έχει επάνω σε αυτά. Αυτό που θα έλεγα, ο κάθε άνθρωπος να κοιτάξει τον εαυτό του, να κοιτάξει μέσα στην ψυχή του, να δει τι ακριβώς θέλει, αρκεί να βάλει τον εαυτό του να σκεφτεί, να μην αντιγράφει τι κάνει ο γείτονας, να μην αντιγράφει το lifestyle, αυτό που μας πασάρει η τηλεόραση ή τα διάφορα μέσα επικοινωνίας, να σκεφτεί ποια είναι η θέση του, ποια είναι η αποστολή του και να πράξει σύμφωνα με την καρδιά του. Να αναδείξει βέβαια την καρδιά του. Να είναι ένας άνθρωπος έξυπνος, ένας άνθρωπος δημιουργικός και θα πω και τη λέξη την άλλη, αφυπνισμένος. Όλα αυτά ξεκινάνε βέβαια με το να γνωρίζει τον εαυτό του. Αυτό που είπανε οι φιλόσοφοι μας, αυτό που είπανε οι πρόγονοι μας, αυτό που πρέπει να ανακαλύψει ο κάθε άνθρωπος μέσα στην ψυχή του. Και είναι η αλήθεια, είναι το φως. Να ψάξει, να το βρει, να το αναδείξει. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε αδέλφια, όλοι οι άνθρωποι είμαστε και πρέπει να είμαστε μία γροθιά, να μην είμαστε στα κόμματα, στα αποκόμματα, στις ομάδες, όλοι να είμαστε ένα. Εν το παν. Τι λέμε, το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Οπότε αυτούς που επιλέγουμε, πρώτον δεν θέλουν το καλό μας. Έτσι. Θέλουν τον Έλληνα ραγιά, αυτόν οι τσέπες να γεμίζουν, μας λένε πολλά ψέματα. Είμαστε στην πιο όμορφη χώρα, στην πιο πλούσια χώρα και αυτοί τι μας έχουν κάνει τόσα χρόνια, μας έχουν υπονομεύσει τα πάντα. Δεν είναι αυτή η φύση του Έλληνα. Ο Έλληνας είναι έξυπνος, ο Έλληνας είναι εφευρετικός, ο Έλληνας είναι πολύ πρικισμένος. Ο Έλληνας στο εξωτερικό προδεύει, ενώ στην Ελλάδα τον τρώει η ίδια του η πατρίδα. Γιατί όμως γίνεται αυτό? Γιατί ακριβώς έχουν και έχει πιάσει, έτσι το θέλουν, να είναι υπόδουλος. Να το lifestyle από τη μια μεριά, έχουμε την πιο πλούσια γλώσσα. Η γλώσσα μας είναι θεόσταλτη, είναι νοροητική. Η κάθε λέξη έχει τη σημασία της. Και αυτοί τι μας κάνουνε? Παντού να βλέπεις ξένες επιγραφές και ο Έλληνας να μην είναι αυθεντικός, αλλά να είναι μιμητής. Γιατί ξεφύγαμε από την αρχαία ελληνική γλώσσα? Να αφυπνιστούμε. Πρέπει να διακόψουμε αυτό το κακό που έχει γίνει εδώ και 50 χρόνια. Πρέπει να σταθούμε απέναντι. Πρέπει να πάρουμε μόνοι μας τη μοίρα μας, στα χέρια μας. Η δικιά μου άποψη, έτσι, όχι φόβο. Αγάπη. Αγάπη μέσα στην καρδιά μας. Αγάπη στην ψυχή μας. Να νοιαστούμε για το διπλανό μας. Γιατί όλοι είμαστε το ίδιο. Να μην έχουμε αντιπάθεια, να μην έχουμε
Ζήλια, να χαιρόμαστε για το καλό που έχει ο διπλανός μας, ο αδελφός μας, και να είμαστε και να χαιρόμαστε με τη χαρά του. Και να λυπόμαστε με τη λύπη του. Και φυσικά αυτό έδειξε και το έθνος μας. Όποτε ήμασταν ενωμένοι, κάναμε θαύματα. Και όλοι μαζί ενωμένοι. Και την αρχηγία να την πάρει ο ικανότερος, όχι ο πιο βολεμένος. Και, εν πάση περιπτώσει, να ξεχωρίσουμε την αλήθεια από το ψέμα. Να ξεχωρίσει η ήρα από το στάρι. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε, και είναι αυτά τα θέματα που με πονάνε. Δεν αγάπησα από μικρή την ιστορία, γιατί έβλεπα την προδοσία. Και ήταν κάτι που με λυπούσε. Θεού το κράτος, το σύμπαν γιορτάζει, το άπειρον κι οι ουρανοί, αυτόν η φύση κι η γη δοξάζει, αυτόν η θάλασσα υμνεί. Υπάρχει ένας Θεός να αγαπάτε, υπάρχει λύτρωτης Χριστός, αυτόν με πίστη αγαπάτε, αυτός μας φέρει προς το φως.